1.000 ευρώ, 2.000 ευρώ, 3.000 και ακόμα περισσότερα μπορεί να κάνει μια σκηνή οροφής. Αξίζει όμως να αγοράσεις μια σκηνή οροφής για να ταξιδεύεις και να μένεις σε αυτή? Ποια είναι τα θετικά και ποια τα αρνητικά? Αφού για λίγες μέρες πήρα αυτό το αυτοκίνητο, το Suzuki Jimny της Camp 4x4 από την Κρήτη, για να ζήσω αυτή την εμπειρία και να δω πώς θα μου φανεί, είπα να κάνω αυτό το βίντεο για να βοηθήσω κάποιον που το σκέφτεται ή που δεν το είχε σκεφτεί και ίσως θέλει να το σκεφτεί τώρα να πάρει μια σκηνή οροφής. Καταρχάς, να συγχωρέσετε τους σημερινούς μας καλεσμένους, τα προβατάκια, τα οποία μιλάνε αρκετά, αλλά εγώ έχω έρθει στο χώρο τους, οπότε μπορεί να κάνουν και παράπονα. Εγώ θα πω πώς μου φάνηκε εμένα προσωπικά αυτή η εμπειρία, οπότε σε κάτι μπορεί να κάνω και λάθος και κάποιος μπορεί να διαφωνήσει και είναι δεκτές όλες οι απόψεις στα σχόλια, αρκεί να γράφονται κόσμια. Έχω σημειώσει εδώ πέρα κάποια πράγματα και θετικά και αρνητικά. Θα έλεγα να ξεκινήσω από τα αρνητικά. Καλύτερα να ξεκινάω από το κακό και να πούμε μετά το καλό. Γιατί έχει αρνητικά, θα πει κάποιος. Δεν είναι τέλεια να ταξιδεύεις με ένα αυτοκίνητο και να στείνεις τη σκηνή οροφής και να μένεις? Όλα στη φαντασία είναι πιο ωραία από ό,τι στην πραγματικότητα. Όχι ότι δεν είναι ωραία, μην παρεξηγηθώ. Αλλά υπάρχουν και κάποια αρνητικά που κάποιος πριν το κάνει αυτό, πριν την αγοράσει, καλά είναι να τα σκεφτεί. Θέλω να ξεκινήσω από κάτι το οποίο είναι και αρνητικό και θετικό μαζί. Πώς μπορεί να είναι αυτό, θα καταλάβετε. Λοιπόν, για να στήσεις μια σκηνή οροφής και να μείνεις, αν είναι σαν αυτή που έχω εγώ τώρα, που είναι ανοιγόμενη και δεν είναι από τις άλλες που ανοίγουν προς τα πάνω, που είναι λίγο πιο διακριτικές και κάποιος μπορεί να είναι έτσι και λίγο πιο χύμα και να μην τον ενδιαφέρει και τόσο. Πρέπει να πας να τη στήσεις σε κάποια ερημιά, σε κάποιο μέρος που δεν θα τραβάς τα βλέμματα. Και αυτό από τη μία μπορεί να είναι θετικό, γιατί είναι σε παρακινεί να βρεις τέτοια μέρη, όπως εδώ που ήρθα εγώ, 16 χιλιόμετρα χωματόδρομο έκανα για να φτάσω εδώ. Αλλά από την άλλη, αν είσαι κουρασμένος και θέλεις απλά κάπου να σταματήσεις για να μείνεις, δεν μπορείς. Δεν μπορείς να τη στήσεις, γιατί τραβάει τα βλέμματα και πολλές φορές δεν είναι και φυκτό. Δεν είναι απλά ότι πιάνεις μια θέση πάρκινγκ. Είναι λίγο πιο μυστήρια τα πράγματα. Και να σε βλέπουν να ανεβοκατεβαίνεις πάνω κάτω στη σκηνή ο κόσμος. Ενώ με το van, αν κουραστώ κάπου, σταματάω, μπαίνω μέσα, κλείνω τις κουρτίνες. Πολύ πιθανό να μην καταλάβει και κανένας ότι είμαι εκεί. Και δεν είναι μόνο ότι δεν είναι τόσο εφικτό να στείνεις τη σκηνή οροφής οπουδήποτε, δηλαδή μέσα σε μια πόλη, μέσα σε ένα πάρκινγκ. Είναι ότι θες να νιώθεις και κάποια ασφάλεια. Γιατί είσαι έξω από το αυτοκίνητο. Δεν είσαι μέσα. Είσαι εκτεθειμένος. Οπότε το να κοιμηθείς και να είσαι κάπου που μπορεί να περνάει απ' έξω ο κόσμος δεν είναι ούτε το πιο ασφαλής ούτε το πιο ωραίο, γιατί δεν έχεις και ησυχία. Και για εμένα είναι από τα μεγαλύτερα αρνητικά, νομίζω αυτό. Επίσης, το ότι είσαι έξω από το αυτοκίνητο συνεπάγεται με το ότι ακούς όλους τους ήχους 100%. Και μη σου πω τους ακούς και πιο έντονα, γιατί έχεις το νου σου, μην κάτι γίνει. Εγώ το πρωί, για παράδειγμα, ξύπνησα από τα πρόβατα τα οποία περνούσαν και τα άκουγα να περπατάνε και λέω ποιος ήρθε. Όμως τελικά ήταν τα πρόβατα. Όμως ξύπνησα και έτσι δεν μπόρεσα να ξανακοιμήθω. Δεν πειράζει, αλλά ακούς όλους τους μικρούς ήχους σε μια σκηνή οροφής. Μερικές φορές αυτό είναι ωραίο, γιατί θα ακούς το κελάιδημα των πουλιών, και άλλες φορές μπορεί να είναι ενοχλητικό, γιατί θα ακούς τον παραμικρό ήχο από έξω. Από κάποιον που κάνει κάτι, από κάποιον που περπάτησε από δίπλα, τα πάντα. Όπως ακούς και τον αέρα. Εγώ χθες το βράδυ, για παράδειγμα, τρόμαξα 2-3 φορές, γιατί ο αέρας χτυπούσε τη σκηνή και ήταν λες και κάποιος έκανε έτσι. Χρειάστηκα λίγο χρόνο για να το συνηθίσω. Θεωρώ πως όλα αυτά συνηθίζονται με τον καιρό, οπότε μπορεί να είναι αρνητικά, αλλά τα ξεπερνάς. Αλλά οφείλω να τα πω από τη δική μου πρώτη εμπειρία με μια σκηνή οροφής. Αν πάλι θέλεις να κάνεις χειμερινό κάμπινγκ, ναι, έχω δει ότι κάποιοι βάζουν και diesel heater, το οποίο το αφήνουν απ' έξω και ανεβάζουν πάνω σωλήνα που φέρνει τη ζέστη. Γίνεται αυτό. Αλλά και αυτό είναι μια έξτρα διαδικασία που πρέπει να τη στήσεις, να την κάνεις. Γίνεται, είναι εφικτό, αλλά γενικώς είσαι πιο εκτεθειμένος στις καιρικές συνθήκες και στο κρύο όταν είσαι σε μια σκηνή οροφής. Και το πιο σημαντικό, όχι το πιο μεγάλο αρνητικό, αλλά το πιο σημαντικό θα έλεγα, είναι ότι αν γίνει κάτι, μια περίπτωση έκτακτης ανάγκης, για κάποιο λόγο θες να φύγεις κατευθείαν. Δεν μπορείς. Δεν μπορείς, γιατί πρέπει να μαζέψεις τη σκηνή, η οποία χρειάζεται κάποιο χρόνο για να μαζευτεί, η συγκεκριμένη. Ίσως υπάρχουν άλλες που μαζεύονται σε πολύ λιγότερο χρόνο, δεν ξέρω. Πάντως αυτή θα χρειάζεται κάποιο χρόνο. Αν χρειάστηκα 2-3 λεπτά να τη στήσω, σίγουρα θα χρειάζεται και περίπου το ίδιο, ίσως και 5 λεπτά για να τη μαζέψω μόνος μου. Ενώ στο van, απλά κάνεις ένα άλμα στη θέση του οδηγού, βάζεις μπροστά και φεύγεις. Αυτά θα έλεγα ότι είναι τα αρνητικά που έχω βρει ως τώρα από αυτή την πρώτη μου εμπειρία με ένα αυτοκίνητο με σκηνή οροφής. Σίγουρα είναι πράγματα που μπορείς να βρεις τις λύσεις τους, δεν είναι τόσο μεγάλα αρνητικά. Ειδικά για ανθρώπους που συνηθίζουν να πηγαίνουν σε μέρη και να στείνουν σκηνή, νομίζω είναι πολύ καλύτερη μια τέτοια σκηνή οροφής, γιατί έχεις τα πράγματά σου μέσα, από πάνω το κρεβάτι σου, όλα μαζεμένα. Δεν χρειάζεται να φορτώνεις, που για εμένα όταν έκανα κάμπινγκ παλιά ήταν το πιο κουραστικό. Ήταν αυτό που μου έκανε να πω: θέλω να φτιάξω ένα αυτοκίνητο που να μπορώ να ταξιδεύω, να έχω μέσα τα πράγματα, να
μένω σε αυτό. Τότε δεν είχα σκεφτεί τη σκηνή οροφής με το Clio Van, γι' αυτό και το είχα κάνει έτσι ώστε να μένω μέσα. Και αν γυρνούσα το χρόνο πίσω, νομίζω το ίδιο θα έκανα. Γιατί παρόλο που το Clio Van ήταν μικρό, μπόρεσα και έμεινα και μέσα σε πόλεις, χωρίς να ασχοληθεί κανένας μαζί μου ή να καταλάβει ότι μένω εκεί. Πριν πάω στα θετικά όμως, το οποίο το μεγαλύτερο για μένα είναι ότι το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι 4x4, θα ήθελα να σας μιλήσω για το Car Vertical. Γιατί μπορεί να σκέφτεσαι και εσύ να πάρεις ένα αυτοκίνητο 4x4 ή οτιδήποτε, και καλό είναι πριν δώσεις τα λεφτά σου και επενδύσεις σε ένα αυτοκίνητο να τσεκάρεις αν είναι όντως το ιστορικό του OK. Και με το Car Vertical μπορείς να βάλεις τον αριθμό πλαισίου του αυτοκινήτου, να μπεις στην εφαρμογή και να δεις αν τυχόν έχουν πειράξει τα χιλιόμετρά του στο παρελθόν, γιατί έχει συμβεί αυτό πολλές φορές. Αν είχε κάποιο τρακάρισμα που δεν στο είπανε και δεν φαίνεται, ή και οτιδήποτε άλλο. Και στην καλύτερη να δεις ότι όλα είναι καλά. Γιατί αν δεις ότι όλα είναι καλά, τότε ξέρεις ότι μπορείς να προχωρήσεις πιο σίγουρος για την αγορά σου. Θα σας έχω link στην περιγραφή για το Car Vertical, αλλά και με τον κωδικό μου Marios μπορείτε να πάρετε 20% έκπτωση. Πολύ σημαντικό, πολύ σημαντικό. Μπαίνει σε όλα τα αυτοκίνητα. Μια σκηνή οροφής μπαίνει σε όλα τα αυτοκίνητα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο αυτοκίνητο που δεν μπορείς να τη βάλεις. Έχω δει να τη βάζουν σε αυτοκίνητα που δεν το περιμένεις, σε Porsche, σε BMW. Γιατί όχι. Έχω δει ένα τύπο στο Instagram που ταξιδεύει όλο τον κόσμο με ένα παλιό BMW και μια σκηνή οροφής. Ήθελε να το κάνει, ήταν αυτό το αυτοκίνητο που του αρέσει και το έκανε. Επίσης, αν έχεις ένα van, όπως έχω εγώ, μπορείς να βάλεις και μια σκηνή οροφής από πάνω και να έχεις έξτρα χώρο για περισσότερα άτομα. Δηλαδή, αν είσαι οικογένεια, μπορούν να κοιμηθούν πάνω 2 άτομα, 3 άτομα και μέσα άλλα 2. Πολύ καλό κόλπο. Και κυρίως ότι μπαίνει σε αυτοκίνητα 4x4 είναι πολύ σημαντικό. Κάποιος μπορεί να έχει ένα τζιπάκι, να πηγαίνει τις βόλτες του και να θέλει μερικές φορές να μένει κιόλας εκεί που πάει. Και μπορεί να τη βάζει και να τη βγάζει όποτε θέλει. Και εκτός από το να μπορεί να τη βάζει και να τη βγάζει όποτε θέλει, το να μετατρέψει ένα van, καλός ή κακός, έχει κόστος. Ειδικά αν θες να κάνεις μια καλή δουλειά και κατασκευή. Ενώ μια σκηνή οροφής μπορείς να βρεις από 1.000 ευρώ μέχρι και πολύ πιο ακριβές, αλλά νομίζω κάπου εκεί ξεκινάνε, και με λίγα λεφτά άμεσα, μέσα σε λίγες μέρες, να έχεις ένα χώρο για να κοιμάσαι στο αυτοκίνητο και να ξεκινήσεις τα ταξίδια σου. Και αν δεν είσαι σίγουρος και δεν θες να δώσεις ούτε τα λεφτά να την αγοράσεις, μπορείς για πρώτη φορά να νοικιάσεις ένα αυτοκίνητο με σκηνή οροφής. Υπάρχουν εταιρείες όπως η Camp 4x4 της Κρήτης. Link θα σας έχω στην περιγραφή αν έρθετε στην Κρήτη να την τσεκάρετε και θέλετε να δοκιμάσετε αυτή την εμπειρία και να δείτε, σας αρέσει, σας ταιριάζει. Γιατί καλά είναι κάτι να το δοκιμάσεις πρώτα για να είσαι σίγουρος ότι σου ταιριάζει. Γιατί όπως έχω πει και άλλες φορές, αλλιώς είναι να φαντάζεσαι κάποια πράγματα και αλλιώς είναι να τα ζεις. Οπότε με αυτόν τον τρόπο, νοικιάζοντας ένα αυτοκίνητο με σκηνή οροφής, μπορείς να δεις αν σου ταιριάζει. Και μετά, αν δεις ότι είσαι OK, να αγοράσεις κιόλας μία. Και άλλο ένα θετικό που σκέφτηκα είναι ότι έχεις περισσότερη δροσιά το καλοκαίρι. Γιατί στο van μπορεί να συσσωρευτεί ζέστη μέσα από όλη την ημέρα. Ενώ στη σκηνή οροφής θα την ανοίξεις, έχει παράθυρα παντού γύρω. Συνήθως μπαίνεις να κοιμηθείς το βράδυ, οπότε μέσα είναι δροσερά. Και αν θες να είναι ακόμα πιο δροσερά, αφήνεις και ανοιχτά όλα τα παράθυρα μόνο με τις ήττες και έχει παράθυρο και από πάνω να ανοίγει να βλέπεις τα αστέρια. Είναι τρομερή εμπειρία. Αυτά πάνω κάτω νομίζω ότι είναι τα θετικά και τα αρνητικά που βρήκα για το να ταξιδεύεις και να μένεις σε μια σκηνή οροφής. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε σκηνή οροφής και έχετε εντοπίσει και κάποια άλλα θετικά και αρνητικά, ή αν δεν έχετε σκηνή οροφής. Αν θα θέλατε να πάρετε, αν το έχετε σκεφτεί και αν μπορείτε να φανταστείτε και άλλα θετικά και αρνητικά. Εγώ θα συνεχίσω το ταξίδι μου και αυτή την εμπειρία. Εσύ κάνε subscribe για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα βίντεο και μέχρι τότε δες κάποιο από τα προηγούμενα.